Η μικρασιατική τραπεζούντιος θεραπεία είναι ένα ελληνικό, παραδοσιακό, ολιστικό σύστημα διαχειρός θεραπείας. Ανήκουν στο παρελθόν στον τομέα της εμπειρικής κλινικής ιατρικής και σήμερα στην εναλλακτική συμπληρωματική θεραπευτική, που διέσωσαν ανά τους αιώνες οι μικρασιάτες θεραπευτές, κυρίως οι τραπεζούντιοι. Βασισμένος στη μάλαξη σε συνδυασμό με χειροπρακτικές τεχνικές και μέσα για την αποκατάσταση της θερμότητας και της ευκρασίας όλων των συστημάτων του σώματος, έχοντας ως απότερο στόχο την επίτευξη της ψυχοσωματικής μεταμορφώσεως του ασθενούς. Ονομάζομαι Σωτήριος Αντωνόπουλος και έχω την τιμή να σας καλωσορίσω στο πρόγραμμα συμπληρωματικής εκπαίδευσης του Εθνικού Καποδιστριακού Πανεπιστημίου Αθηνών, εναλλακτική συμπληρωματική θεραπευτική με έμφαση στη μικρασιατική τραπεζούντιο θεραπεία.